Και γεια σου παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε όμως, εγώ είμαι τέλεια. Σήμερα θα παίξουμε το Kaworld και ναι, δεν ξέρω τι κάνει, δεν ξέρω τι κάνει έτσι, μην με ρωτάτε. Και ναι, σήμερα θα παίξουμε το Kaworld, τώρα λίγο κολλάει ένα λεπτό. Κάτσε, όταν ξεκολλήσει θα ανοίξω πάλι αυτό. Και ξεκόλλησα, δεν ξέρω γιατί το πάθε αυτό. Είμαστε στο σπίτι μου. Στο προηγούμενο βίντεο με το Toca World σας είπα ότι θα παίξουμε στο σπίτι μου με τα Toca World. Δεν θα έχει και τόσο πλάκα, αλλά θα είναι μόνο ένα άτομο. Εδώ είναι τα πλυντήρια που πλένουν τα ρούχα μου. Πάμε να σας τα δείξουμε. Να σας δείξω και ποια είμαι εγώ. Έχω και μια γάτα, μια γατούλα. Έχω πάει στο house να πάρω κάτι πράγματα, αλλά θα τα βάλουμε μαζί μέσα. Αφήνουμε λίγο την κούτα εκεί. Κλείνει, όχι δεν κλείνει. Βασικά κλείνει, απλά έχει πολλά πράγματα μέσα και δεν μπορούμε. Λοιπόν, εδώ είναι τα πλυντήρια. Εδώ είναι αυτό το μηχάνημα για να βάζει εδώ τα λεφτά. Στα αυτά τα πλυντήρια. Και ναι. Εδώ είναι τα άπλυτα. Όπα δε. Δεν θέλω να το κλείσω, άνοιξε. Αυτό. Από πότε ήταν εδώ. Τέλος πάντων. Έλα, θέλω να σε πιάσω. Okay. Έχει και χαρτομάτιλα εδώ και σκούπες, εκείνο σκουπίζω και τέτοια. Μετά εδώ είναι φαγητά, άμα πεινάσω να έρθω κάτω. Έχω φαγητά σπίτι μου, αλλά ναι, άμα πεινάσω να έρθω κάτω. Και για να μην μου τα κλέβουνε, έχω και αυτό εδώ το πράγμα. Οπότε πάμε στο δεύτερο όροφο να σας δείξουμε τι έχει. Και ναι, ήρθαμε. Κλείσουμε αυτό. Κλείσε παιδάκι μου. Έλα παιδί μου, κλείσε, μπράβο. Γιατί δεν φαίνεται ωραίο άμα είναι από μέσα. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει αυτές. Γιατί κουνιέμαι έτσι. Ναι, λοιπόν, εδώ έχω βάλει αυτά. Αυτή η κορνίζα τέλος πάντων. Εδώ είναι το δωμάτιό μου. Έχω υπολογιστή, έχω πολλά. Και ναι, επειδή εδώ κάτω έχει λίγο χώρο, μπορούμε να βάλουμε αυτά τα πράγματα. Ένα τουλάχιστον από αυτά. Θα βάλω. Τι άλλο, ένα μικρό θέλω να το βάλω πάνω στο γραφείο. Αυτό το κακτάκι θα βάλω πάνω στο γραφείο. Είναι τέλειο. Ναι, απλά τώρα περιμένετε λίγο. Να πιάσουμε αυτό. Περίμενε, πώς το έβαλα έτσι. Πάλι το έβαλα εκεί πίσω. Θα βάλω εκεί έξω που το έχω γεμάτο με φυτά. Και για αυτό το πήρα. Και αυτά ήθελα να τα βάλω στο δωμάτιο, αλλά δεν χωράνε, οπότε θα τα βάλουμε κάπου αλλού. Θα τα βάλουμε εδώ. Έτσι. Είναι ωραίο, εντάξει. Βάζουμε και εδώ ένα. Δεν μπαίνει, θα το βάλουμε εδώ πάνω. Χωράνε άλλα τρία εδώ πάνω. Οκ, και τώρα πετάμε και αυτό. Και πάμε να σας δείξουμε το σπίτι μου. Εδώ είναι το σαλόνι, έχω μια μπάλα έτσι να κάθομαι. Καναπές, τηλεόραση, αυτά που έβαλα. Ένα σταθερό και έχω δύο κινητά. Έχω ένα μολ και ένα κανονικό που το πήρα από το μολ. Ή το πρώτο ή το δεύτερο όροφο. Έχω και ένα Apple Pencil. Μετά πάμε στο μπάνιο. Κανονικό μπάνιο, εδώ είναι τα που βάφομαι και γενικά. Και έχω και μια σιδερόστρα. Ξέρω και πώς λένε τη σιδερόστρα. Κάτσε, θα μπουν μύγες μέσα. Λοιπόν, αυτό είναι το αγαπημένο μου. Αυτά εδώ όλα που είναι πάνω εδώ, τα πήρα από εδώ. Απλά μετά έβαλα καινούριο, γιατί άμα ήταν άδειο δεν θα ήταν ωραίο. Μετά, εδώ είναι η κουζίνα, εντάξει, κλασικά. Εδώ είναι η γατούλα μου. Ναι, θα φάει μετά στο βίντεο. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να κάτσω εδώ. Άμα καθόμουν θα ήταν τέλειο. Αυτά είναι τα παιχνίδια της. Έχει και ένα ψάρι. Περιμένω να ακούσετε τι γλυκό έχω κάνει. Είχα πάρει μια γκρι γάτα που έκανε
Έκανε χάλιο ήχο. Και εδώ είναι το δωμάτιό μου, ανεβαίνω ανεβαίνω στη σκάλα και κοιμάμαι εδώ πέρα. Εδώ έχω βάλει όλα αυτά. Δεν μπορώ να παίξω και ένα τέλειο χαλάκι. Σας το έδειξα το σπίτι μου γενικά και πάμε να ξεκινήσουμε την ιστορία μας. Τα λέμε σε λίγο. Το πρωί. Πρωί επιτέλους. Η γατούλα γιατί δεν κοιμόταν. Η γατούλα έχει φαγητάκι εδώ, να θες φάε. Πιπ πιπ πιπ. Έλα εδώ πάνω. Μπράβο, τώρα κατέβα κάτω. Μπράβο. Φάε άμα θες, ναι, οκ. Χτες φάγα πάρα πολύ. Δεν πεινάω. Ας βάλω λίγο αυτό για ενυδάτωση. Όχι, τώρα πρέπει να περιμένω για 15 λεπτά. Θα χαζέψω λίγο στο κινητό. Όχι. 20 λεπτά μετά. Αχ, τι ωραία είναι, για να δω. Πέρασαν 20 λεπτά από τώρα. Είναι 4 και 20. Πρέπει να το βγάλω. Γιατί ξυπνάω τόσο νωρίς δεν ξέρω. Μάλλον για να βάλω αυτό. Οκ. Τώρα που το έβγαλα, ίσως μπορώ να πάω να φάει η γατούλα μου. Έλα εδώ παιδί μου. Φάε. Εδώ φάε. Μπράβο. Και κοίτα, βγαίνει αυτό με το μόνο του. Άντε τώρα πήγαινε παίξει. Τι ωραία θα ήταν να πήγαινε μια βόλτα σήμερα. Ας πάρω τη φίλη μου. Ή μήπως να έρθει εδώ η φίλη μου. Ναι, τέλεια ιδέα. Κατά φωνή. Ναι. Ναι, έλα Κατερίνα. Να έρθω δεν νομίζω να μπορώ. Επειδή έχω τη γάτα μου και ναι. Φοβάμαι και καμιά ταξία. Μήπως μπορείς να έρθεις εσύ? Α, τέλεια. Σε περιμένω. Πότε? Τώρα? Πώς και τέτοια ώρα ξύπνησες? Είναι 5 η ώρα το πρωί. Εντάξει, αφού θες να το χαρούμε. Άντε τα λέμε σε λίγο. Γεια. Τώρα πρέπει να την περιμένουμε. Και ναι, τώρα θα κάτσω λίγο να δω τηλεόραση. Βασικά να παίξω. Όχι το σταθερό. Ναι. Ναι Κατερίνα. Να σου ανοίξω τώρα. Άντε μπες. Οπ. Να. Τώρα λογικά θα έρθει. Ας την περιμένω. Δύο λεπτά μετά. Οκ, για να δούμε τι ωραία που θα περάσουμε πάλι με την κολλητούλα μου. Περάσαμε τέλεια την προηγούμενη φορά που ήρθα. Ωραία ήταν την προηγούμενη φορά, ναι. Οκ, ας πάω γιατί θα μου περιμένει. Γεια σου κολλητούλα μου. Γεια. Γεια. Έχω να σε δω τόσο καιρό από πέρσι. Αχ, ναι, κι εγώ. Έλα να διασκεδάσουμε λίγο. Έχω μια τέτοια μπάλα.
Μήπως θέλεις, νομίζω έχω κι άλλα, και κάτσε να δω στην αποθήκη. Για να δω, έχω. Ναι, έχω κι άλλη μια σε άλλο χρώμα, όμως σε πειράζει? Μπα, όχι. Οκ, ας κάνουμε λίγο μποιν μποιν. Α, έτσι. Τικ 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 τικ. Ωχ, κουράστηκα. Και εγώ, εντάξει, θα τις αφήσουμε εκεί γιατί είναι μόνο για... Οπα. Οκ. Μήπως θέλεις να παίξουμε στην τηλεόραση? Έχω 2 τέτοια. Ναι, γιατί όχι. Ένα λεπτάκι να δω κάτι. Μπα, τίποτα. Ορίστε. Θες να βάλω άλλο παιχνίδι? Νομίζω μου τελείωσε. Τώρα πρέπει να πάω να το ξαναπάρω από την αποθήκη. Ένα λεπτό. Οκ, το πήρα. Βάζουμε αυτό στις θέσεις τους. Βάζουμε αυτό και τώρα ξεκινάει γρήγορα, θα σε νικήσω. «20 λεπτά μετά». Κουράστηκα κι εγώ. Έλα να το αφήσουμε. Έχεις φέρει κινητό? Ναι, θες να χαζέψουμε λίγο YouTube? Γιατί όχι, έλα να μπούμε. Εσύ τι κοιτάς? Εγώ βλέπω αυτό το τέλειο κανάλι. Α, πώς το λένε, για να δω. Little Girl. Ας το βρω. Είναι τέλειο, όντως, θα κάνουμε εγγραφή. Και εγώ έχω κάνει. Πάντως έχουμε σχεδόν το ίδιο κινητό. Και γιατί απλά δεν διασκεδάζουμε και καθόμαστε με τα κινητά? Ναι, όντως. Πού να το αφήσω? Βάλε το πάνω στο τραπέζι, να το πάρεις μετά. Τι θέλεις να κάνουμε? Α, έχεις και μια τέλεια γατούλα. Θες να παίξουμε με τη γατούλα? Και μετά βρήκα μια τέλεια ιδέα, θα στην πω μετά. Έλα να παίξουμε. Εγώ θα κοιτάω πως παίζεις. Έλα εδώ, γατούλα. Μπράβο, γατούλα, ανέβα πάνω. Μπράβο. Τώρα έλα κάτω. Εντάξει, όταν κάνει έτσι μάλλον δεν θέλει άλλο. Έφαγες πάλι, θα φας? Εκείνο το φαγητό σου φάει. Και τι άλλο θέλεις να κάνουμε, όπως είπες και πριν, ότι θες κάτι να μου πεις? Εγώ λέω να πάμε για shopping. Τέλεια ιδέα, αλλά πού? Ξέρεις, εγώ είμαι από την Αθήνα, δεν ξέρω πάρα πολλά εδώ στην Κο. Ούτε εγώ, αλλά είμαι από την Κο. Τέλος πάντων, ας πάμε κάπου, θα δούμε. Εγώ οδηγάω. Μήπως Χριστός. Μήπως θέλεις να βαφτείς λίγο? Ναι, λίγο. Θα ήθελα. Όπα. Ας περιμένω εδώ. Αυτό είναι τέλειο. Ας το βάλω. Οκ, μια χαρά. Και αυτή η κρέμα μου αρέσει φουλ. Ωραία. Ευχαριστώ, κολλητή. Έβαλα. Θα με περιμένεις λίγο? Ναι. Να βάλω και λίγο εγώ. Εμένα το αγαπημένο μου είναι το μπλε. Εμένα το ροζ. Έχουμε λίγο διαφορετικές προτιμήσεις, αλλά δεν πειράζει.
Οκ, έβαλα και εγώ. Θα βάλω και την αγαπημένη μου κρέμα. Οκ. Τέτοιο έβαλα το πρωί. Α, και αυτό για ενυδότηση. Και ναι. Α, και λίγο κραγιόν. Α, θα βάλω και εγώ κραγιόν. Αυτό μ' αρέσει. Ωραία, τώρα που είμαστε έτοιμες, λέω να φύγουμε. Ναι, άντε πάμε. Ουφ. Και στο δρόμο να σκεφτόμαστε και πού να πάμε. Ναι, κολλητούλα. Έλα, πες μου, πού ήρθαμε. Λοιπόν, επειδή πλησιάζει το καλοκαίρι, ήρθαμε στο καλύτερο water pool σε όλη την ΚΟ. Τέλεια. Αλλά δεν έχουμε μαγιό. Μην ανησυχείς, είναι φίλος μου αυτός εδώ. Θα πάρουμε από εδώ. Α, γεια σου, Έμιλι. Γεια σας. Θα θέλετε κάποιο μαγιό, άκουσα. Ναι, βεβαίως. Μπορούμε να διαλέξουμε. Έχει και από εκεί μαγιό. Αλλά γενικά εδώ αγοράζουμε. Εγώ θα πάρω αυτό. Οπα. Εγώ θα πάρω αυτό. Τέλειο. Πάρτε και μια τσαντούλα και να τα βάλετε μετά μέσα. Ευχαριστούμε. Εγώ θα πάρω αυτό το κίτρινο. Είναι τέλειο. Τέλειο. Όπα. Κρατάω εγώ φιλενάδα. Εντάξει. Άντε πάμε. Ευχαριστούμε, γεια σας. Εδώ είναι για τα μωρά, έλα καλύτερα να πάμε πάνω. Κοίτα, έχει γιόγκα εδώ. Θα κάνουμε τώρα και μετά θα πάμε στις νεροτσουλίστες. Πάμε. Γεια σας. Γεια σας. Εννοώ γεια σας. Θα θέλετε να κάνετε γιόγκα? Βεβαίως. Καθίστε πάνω εδώ και ηρεμήστε. Ηρεμία. Και σηκώστε αυτό. Τώρα σειράς. Δεν μπορώ. Οκ, κατάλαβα κάτι. Τώρα, αφού περάσατε αυτό το στάδιο, πρέπει να κάτσετε πάνω σε αυτά. Κάπως έτσι. Α, αυτό το ξέρω, το έχω και στο σπίτι μου. Πρέπει να κάτσουμε στο ένα πόδι. Ναι. Και να κάνετε όλα αυτά. Κοίτα, έχει και μικράκια. Ναι. Παρακαλώ μην τα πειράζετε. Και τώρα πρέπει να ξαπλώσετε, να ξεκουραστείτε. Και αφού ξεκουραστείτε, να κάνετε λίγο καθίσματα. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Οκ. Αυτό ήταν το μάθημά σας. Τα λέμε όταν ξαναέρθετε. Γεια σας. Αχ, τα πράγματα. Πάω να τα φέρω. Αλλιώς μετά δεν θα είχαμε ρούχα. Να βάλουμε μετά, θα είμαστε μόνο με το μαγιό. Άντε πάμε στο δεύτερο, έχω να σου δείξω. Και ναι, εδώ είναι και για σκυλιά αλλά και για ανθρώπους. Μπορούσα να φέρω και τη γάτα μου. Και εγώ το σκυλί μου. Έλα να βρούμε πρώτα κάπου να κάτσουμε. Εδώ θα ήταν ωραία που έχει και 2 θέσεις. Και βρήκα ένα κόλπο που κάνω πάντα εγώ. Αυτό βάζουμε εκεί. Α, δεν μπαίνει. Αλλού έμπαινε, τέλος πάντων. Μισό λεπτό να μαζέψω από τους προηγούμενους πελάτες αυτά. Οκ, έρχομαι.
τι θα θέλατε? Θα θέλαμε, εγώ θα ήθελα αυτό που είχε και ο προηγούμενος πελάτης, αυτό το cheeseburger, αυτό που είχε, αμέσως. Να, εσείς τι θα θέλετε? Θα ήθελα μπουρίτο με τα ίδια υλικά που έχει και η κολλητή μου. Α, κατάλαβα. Παρεπιπτόντως, αυτό είναι η πιο καλή μου συνταγή. Α, τότε ευχαριστούμε. Το φάγατε βρε? Φέρτε μου το άλλο τότε. Λίγο πεινούσα γι' αυτό. Ορίστε. Δικό σας. Γεια σας. Πολύ περίεργη. Ναι. Φέρτε εδώ κολλητό μου, πάω να το αφήσω. Ορίστε. Οκ. Εμείς να πληρώσουμε. Κάρτα μετρητά, ορίστε. Εμείς πάμε στην πισίνα και ερχόμαστε σε λίγο. Πω τι περίεργη που είναι αυτή. Α, ελάτε εδώ γατάκι να σας ταΐσω. Ναι. Μπράβο, τώρα μπες. Κοίτα τι γίνεται άμα πατήσω αυτό. Βρέχει. Αν πατήσω αυτό πάλι βρέχει. Και είναι τέλεια. Wow, πάμε να κάνουμε μαζί με το κοριτσάκι. Γεια σου. Γεια σας. Όλοι περίεργοι είναι εδώ. Ουί. Ήταν τέλειο. Πάμε άλλη μια φορά. Ναι, γιατί όχι. Ουί. Τέλειο. Έλα να παίξουμε λίγο πασούλες με την μπάλα. Οπ. Έλα. Δεν πειράζει που έπεσε. Αλλά δεν πειράζει. Άστα. Πάμε λίγο πιο πέρα. Έχει και φουσκωτό. Πού τα ξέρεις όλα αυτά? Έχω ξανά έρθει. Αλλά δεν ξέρω αν είναι ο σωστός δρόμος. Κοίτα, εδώ μπορούμε να κρατηθούμε και οι δύο. Τέλειο. Εγώ θα κάτσω λίγο στο φουσκωτό να κάνω βόλτες. Ουί. Οκ. Έλα, πιο πολύ για σένα ήρθα. Έλα να κάνουμε βουτιές από εδώ πάνω. Τέλεια ιδέα. Ουί. Εγώ κάτσα στο φουσκωτό. Δεν πειράζει. Εδώ έχει τέλεια ζωάκια. Αλλά πάνω δεν έχω πάει ποτέ. Ούτε εγώ ποτέ δεν έχω κανένα. Για να πάμε να δούμε τι έχει πάνω. Καλή ιδέα, άντε πάμε. Α, νομίζω τώρα θυμήθηκα που βλέπω από εδώ. Είναι ακόμα πιο μεγάλες νεροτσουλήθες. Ουάου! Αλλά θα ανεβαίνουμε μια ώρα. Τέλεια! Γεια σας! Μπορείτε να μπείτε σε όποια θέλετε. Απλά περιμένετε πρώτα. Θα μπω πρώτη. Όπα. 1, 2, όπα. Περίμενε κοπελιά να δω που είναι. Οκ, μπορεί να κατεβείς. Αφήνω λίγο τα πράγματα. Ναι, δεν πειράζει. 1, 2, 3. Ήσουν τέλεια, έπεσες τέλεια. Ναι, ήταν τέλεια. Πάμε και στην πιο μεγάλη. Πάω πρώτη. 1 λεπτό κοπελιά. Ναι, πέφτω. Τέλεια. Βρήκα κάτι. Λεφτά. Μπορούμε να τον πληρώσουμε με αυτά τα... Ευχαριστούμε. Αυτά είναι και για το τζακούζι. Ευχαριστώ.
Μια κοκακόλα την ήθελα τώρα. Εγώ έχω μια Monster. Για να δοκιμάσω. Μπραχ, είναι χάλια. Θα δοκιμάσω λίγο κοκακόλα. Είναι δικιά μου. Οκ. Άντε πάμε κάτω τώρα που πληρώσαμε κιόλας. Να σου πω κάτι. Όπα. Αυτό γιατί δεν έχει νερό μέσα. Πω, είμαι άτυχη. Πάμε να δούμε τι έχει από εκεί. Εδώ έχει παγωτατζίδικο και για φωτογραφία. Να πηδήξουμε από το βαντήρα. Όπα. Ναι, να πηδήξουμε. 1, 2, 3. Οκ. Έλα να βγάλουμε μια φωτογραφία, να την πάρουμε στο σπίτι. Περίμενε μόνο να φέρω τα φουσκωτά. Θα κάτσω εγώ πάνω στο φουσκωτό και εσύ σηκούν. Τέλεια η φωτογραφία. Τα πράγματα που είναι. Δεν ξέρω, μάλλον τα αφήσαμε πάνω. Να τα. Είναι τα πράγματα. Γιατί κάνει έτσι το νερό? Επειδή τρέχει, γι' αυτό. Οκ, τα είδαμε όλα. Έλα να βάλουμε τα ρούχα μας. Το μαγιό θα το πάρω εγώ μαζί μου. Θα χρειαστούμε τη τσάντα, να πάμε σπίτι σου να πάρουμε τα μαγιό. Οκ, έλα να φάμε λίγο παγωτό. Δεν χρειάζεται να τα κρατήσεις, θα τα κρατήσω εγώ. Έλα να φάμε λίγο παγωτό. Γεια σας, θα θέλαμε 2 χωνάκια παγωτού. Μάλιστα. Τελικά δεν έχει άλλο. Έλα, γλύψε από μένα, δεν πειράζει. Και τώρα σειρά μου. Αχ, ήταν τέλειο. Θα πάρουμε και ένα τέτοιο. Δωρεάν κινητό. Δεν, το αφήνω, βρε. Ας το κινητό μου. Βρε κολλητούλα, ας το κινητό του, είναι δικό του. Συγγνώμη, νόμιζα ότι ήταν δικό μου, επειδή έχω σχεδόν το ίδιο σε μπλε χρώμα. Οκ, ας βάλουμε και λίγο αντιλιακό. Τελειώσαμε, τώρα ας πάμε στο σπίτι μου. Πρέπει να κατεβαίνουμε πάλι στον πρώτο. Και τώρα που θα πάμε? Σπίτι. Οκ, ας πάμε στο σπίτι. Να αλλάξεις κι εσύ και μετά θα σε πάω σπίτι σου ή μπορεί να πας μόνη σου. Όχι, δεν πειράζει, θα πάω μόνη μου. Οκ. Επιτέλους, κουράστηκα με το ασανσέρ. Ναι. Θα κλείσω εγώ το ασανσέρ. Οκ. Μπες. Ευχαριστώ. Αλλά εγώ πού θα το βάλω το μαγιό μου? Νομίζω σου έχω τη λύση. Ένα λεπτάκι να το πάρω. Εδώ. Για να θυμάσαι ότι είναι δικό μου δώρο. Καλή ιδέα. Εγώ το μαγιό μου θα το φυλάξω εδώ. Εγώ εδώ. Πού μου έδωσες? Θα το αφήσω για λίγο εδώ. Και μετά θα το πάρω. Αυτή τη φωτογραφία θέλω να την κολλήσω. Γιατί είναι στραβή?
Δεν πειράζει, θα την κολλήσω κάπου. Θα την κολλήσω εδώ. Ένα λεπτό να πάω κάτω. Πάρω τη βίδα. Μάτι, εκεί. Τώρα θα θυμάμαι ότι ήμασταν μαζί. Γατούλα, άμα θες φάε. Εσύ έφαγες? Ναι, έσκασα πάρα πολύ εκεί. Οκ, έλα να πάρουμε το κινητό σου και να φύγουμε. Όχι, θα πάω μόνη μου σπίτι, εντάξει. Γεια κολλητούλα. Και παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε like, εγγραφή και κουδουνάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι Minecraft, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι Minecraft επειδή έχω συνεχίσει τον κόσμο μου και τον έχω κάνει λίγο καλύτερα από ό,τι ήτανε. Το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι Minecraft και τα λέμε.